Καλησπέρα. Αυτή είναι μια σημαντική ανακοίνωση όσον αφορά τις πληρωμές και την κάρτα. Αυτό που πρέπει όλοι να κάνουμε όσοι έχουμε εισαχθεί στη θέση 2, δηλαδή σε όσους από εμάς δεν έχει χρεωθεί η κάρτα τους, πρέπει άσχετα με το αν την έχουμε δηλώσει ή δεν την έχουμε δηλώσει την κάρτα μας, να κάνουμε το εξής. Πρέπει να μπούμε στο δικό μας λογαριασμό και στους άλλους λογαριασμούς των μελών μας, να ξαναδηλώσουμε την κάρτα, κανονικά όπως την είχαμε δηλώσει, γιατί υπάρχει περίπτωση να έχει διαγραφεί από το σύστημα, από τις αναβαθμίσεις που κάνουν. Οπότε πρέπει να ξαναδηλώσουμε την κάρτα μας από την αρχή και όταν τη δηλώσουμε συμπληρώσουμε όλα τα στοιχεία, χώρα και ούτω καθεξής. Εδώ που λέει state, πρέπει να βάλουμε την πόλη ουσιαστικά και πάλι. Όταν συμπληρώνουμε τα στοιχεία τέλος πάντων, όταν πατήσουμε save, θα μας εμφανίζει τα 4 τελευταία ψηφία της κάρτας μας. Αν πηγαίνουμε στο update credit card και το card number εμφανίζεται κενό, χωρίς να εμφανίζονται εδώ πέρα αυτά αστεράκια και τα 4 τελευταία ψηφία της κάρτας μας, είναι πάρα πολύ πιθανό η κάρτα μας να μην έχει κρατηθεί στη μνήμη και να πρέπει να επαναλάβουμε τη διαδικασία από την αρχή, ότι πρέπει να ξαναβάλουμε την κάρτα μας. Οπότε, για να είμαστε σίγουροι όλοι, βάζουμε ξανά από την αρχή την κάρτα μας στο back office μας και ενημερώνουμε και τους συνεργάτες μας να κάνουν το ίδιο. Αν κάποιος δεν έχει κάρτα, δεν υπάρχει σπουδαίο πρόβλημα. Σύντομα θα μπει επιλογή να μπορούμε να φορτώνουμε χρήματα στο credit wallet μας και από το credit wallet μας θα μπορούμε να πληρώσουμε για τα μέλη μας που δεν έχουν κάρτα. Γι' αυτό το λόγο και εξάλλου υπάρχει και ακόμα η επιλογή cash. Οπότε, αν κάποιος δεν έχει κάρτα ή αν κάποιο μέλος ομάδας δεν έχει κάρτα, δεν αγχωνόμαστε, αλλά φροντίζουμε να έχουμε πάρει τα χρήματα στο χέρι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Φροντίζουμε στους ανθρώπους που δεν έχουν κάρτα να μας έχουν δώσει τα χρήματα, ούτως ώστε με το που γίνει live η επιλογή του να φορτώσουμε χρήματα, με όποιο τρόπο, με όποιες επιλογές δώσουν, να τα φορτώσουμε και να πληρώσουμε και για εκείνους για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα χάσουν τη θέση τους. Προς το παρόν, κανείς δεν κινδυνεύει, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας, γιατί το λέω αυτό για τη συνέχεια με παίρνει τι γίνεται. Αλλά όσοι έχουμε κάρτα, βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε δηλώσει την κάρτα και μάλιστα έχουμε και στο νου μας να δούμε πότε θα γίνει η χρέωση. Ήδη σε κάποια μέλη της ομάδας μας αυτή τη φάση 2 έχουν γίνει οι χρεώσεις. Ήδη σε κάποιους έχουν γίνει χρεώσεις. Οπότε πάμε όλοι, δηλαδή ενδέχεται κάποιοι να μην χρεώνονται επειδή δεν έχει κρατήσει τη μνήμη την κάρτα τους. Οπότε δηλώνουμε την κάρτα και παρακολουθούμε αν θα γίνει χρέωση. Γεια χαρά.